Είπεν ο Κύριος, «Ώστις θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μη. Ως γαρ αν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Ως δαν απολέσει την εαυτού ψυχήν ένε και νεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Τι γαροφελήσει άνθρωπον εάν κερδίσει τον κόσμον όλων και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού, ως γαρ εάν επεσχυνθεί με και τους εμούς λόγους εν τη γενναία ταύτη τη Μιχαλίδη και αμαρτωλό, και ο Υιός του ανθρώπου επεσχυνθήσεται αυτόν όταν έρθει εν τη δόξη του Πατρός αυτού μετά των αγγέλων των Αγίων. Και έλεγεν αυτής, αμήν λέγω ημίν, ότι εσύ την έστον όδε εστικότων, ή την εσου μη γεύσονται θανάτου, έως αν είδωση την βασιλείαν του Θεού, ελιληθείαν εν δυνάμει. Είπεν ο Κύριος, όποιος θέλει να με ακολουθήσει, ας απαρνηθεί τον εαυτό του, ας σηκώσει τον σταυρό του και ας με ακολουθεί. Γιατί όποιος θέλει να σώσει τη ζωή του θα τη χάσει. Όποιος όμως χάσει τη ζωή του εξαιτίας μου και εξαιτίας του Ευαγγελίου, αυτός θα τη σώσει. Τι θα ωφεληθεί ο άνθρωπος αν κερδίσει ολόκληρο τον κόσμο αλλά χάσει τη ζωή του? Τι μπορεί να δώσει ο άνθρωπος αντάλλαγμα για τη ζωή του? Όποιος ζώντας μέσα σε αυτή τη γεννά, την άπιστη και αμαρτωλή, ντραπεί για μένα και για τη διδασκαλία μου, θα ντραπεί για αυτόν και ο Υιός του ανθρώπου όταν έρθει με όλη τη λαμπρότητα του Πατέρα του, μαζί με τους Αγίους τους Αγγέλους. Τους έλεγε ακόμη ο Ιησούς, «Σα βεβαιώνω πως υπάρχουν μερικοί ανάμεσα σε αυτούς που βρίσκονται εδώ, οι οποίοι δεν θα γευτούν τον θάνατο πριν δουν να έρχεται δυναμικά η Βασιλεία του Θεού». Ευρισκόμεθα εις το μέσον, αγαπητοί μου ακροατές, της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, σήμερα Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως. Και όλοι μέσα στους Ιερούς Ναούς το πρωί, κατά την ευχαριστιακή μας συνάθρηση, προσκυνήσαμε τον τίμιο και ζωοποιό Σταυρό, ο οποίος υψώθηκε ενώπιό μας, ως σημείο θριάμβου, ως σημείο νίκης, ως σημείο ενδυναμώσεως, ως σημείο ήθους, ως σημείο αναφοράς της χριστιανικής εν Χριστώ πορείας μας, ως σημείο εν τέλει Αναστάσεως. Ήδη γνωρίζουμε ότι έχουν προηγηθεί οι εβδομάδες της Ορθοδοξίας, της νίκης δηλαδή της πίστεως και του θριάμβου της αμομήτου και ακενοτομήτου ιεράς διδασκαλίας του Ευαγγελίου, όπως αυτό ερμηνεύθηκε μέσα από τους Θεοφόρους και Ιερούς Πατέρες σύμφωνα με τις Οικουμενικές Συνόδους και όπως το εβίωσαν οι πατέρες της πίστεως, όπου αυτό το βίωμα το συναντάμε στον μεγάλο εκφραστή και νηπτικό πατέρα της Αγίας μας Εκκλησίας και της Ιεράς Παραδόσεώς μας, την Δευτέρα Κυριακή των Ιστιών του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Και σήμερα, για να αντλήσουμε δύναμη και να προχωρήσουμε μη αποκάμοντας τον πνευματικό αγώνα, η Αγία μας Εκκλησία ως πνευματική μας τροφός μας δίδει πνευματική τροφή για να πορευθούμε στην υπόλοιπη πορεία μας προς το Πάσχα. Μας δείχνει τον τίμιο και ζωοποιό Σταυρό, το σημείο του μαρτυρίου, το σημείο όπου συναντήθηκε η ανθρώπινη κακία με την θεϊκή αγάπη, το σημείο όπου ο άνθρωπος το επέλεξε για να σταυρώσει και να θανατώσει τον ίδιο τον πλάστη και δημιουργό του. Αυτό το σημείο ο ίδιος αυτός ο πλάστης και δημιουργός από ξύλο κατάρας και θανάτου το μεταβάλλει σε σύμβολο θριάμβου, σε σημείο ζωής, σε σημείο που όποιος το ακολουθεί και προσπαθεί να διδάσκεται από την εκφορά του λόγου του και από την αποτύπωσή του εσωτερικά στην πνευματική του υπόσταση και ύπαρξη, μπορεί να διδαχθεί την εν Χριστώ σωτηρία, τον αγιασμό, βεβαίως ως σημείο δυνάμεως, για να μπορεί όχι μόνο να νικά και να ξεφεύγει τις παγίδες του διαβόλου, διότι ου φέρει καθοράν αυτού την δύναμη όπως η Ιερά Υμνογραφία μας παραδίδει,
αλλά ταυτόχρονα και ως σημείο υπομονής. Ο Άγιος Μελέτιος ο Γαλησιώτης, ένας μεγάλος ασκητικός πατέρας της Αγίας μας Εκκλησίας, μας διδάσκει αυτή την δύναμη η οποία απορρέει από τον Σταυρό, όπου ο καθένας από εμάς έχει κληθεί να σηκώσει ο ίδιος επί του ώμου του και να σταυρωθεί, να σταυρώσει τα πάθη, τα ελαττώματα, τις αδυναμίες, τις αστοχίες της καθημερινότητας, για να μπορέσει να αποδειχθεί σταυρώνοντας όλα αυτά νικητής και θριαμβευτής του πνευματικού αγώνα. Για να αναλογιστούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, τι συντελέστηκε επάνω στον Γολγοθά την ημέρα της σταυρώσεως του Θεανθρώπου Χριστού μας. Από τη μία ανθρώπινο ανοσιούργημα, από την άλλη θεϊκή δόξα, σημείο συναντήσεως του Θεού Πατέρα, του Παρακλήτου Θεού, των αγγελικών δυνάμεων, όπου όλοι βρισκόντουσαν εκεί, στον Υιό του Θεού. Αλλά εκεί, σε αυτή τη συνάντηση με όλη την Αγία Τριάδα και τις αγγελικές δυνάμεις, υπήρχαν και αυτοί που ευρισκόντουσαν κάτω από τον Σταυρό, αυτοί οι οποίοι εχλέβαζαν, άλλοι οι οποίοι βλασφημούσαν, άλλοι οι οποίοι συμπεριφέρονταν με χυδαίο τρόπο. Όμως όλων ήταν η συνάντηση κάτω από το Σταυρό. Γι' αυτό τον λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα, Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως, προσκυνώντας το τίμιο και ζωηφόρο ξύλο του Σταυρού, να θέσουμε τον εαυτό μας σε αυτή την συνάντηση μαζί Του. Ο Σταυρός για την Ορθόδοξη θεολογία και διδασκαλία μας είναι πρόσωπο, έχει δύναμη, έχει υπόσταση. Γι' αυτό τον λόγο λέμε «Σταυρέ του Χριστού, σώσον ημάς τη δυνάμει Σου». Είναι ζωηφόρο, έχει ζωή. Και εμείς σε αυτή τη συνάντηση, αν αναλογιστούμε τον εαυτό μας, τι ακριβώς θα κάναμε και σε ποιο σημείο, σε ποια ομάδα ανθρώπων θα ευρισκόμεθα. Θα ήμασταν στους ανθρώπους που χλέβαζαν τον Χριστό. Θα ήμασταν στους ανθρώπους που έβριζαν τον Σταυρωθέντα. Θα ήμασταν στους ανθρώπους που έφυγαν φοβούμενοι και τον δικό τους θάνατο, βλέποντας τον θάνατο του διδασκάλου τους. Θα ήμασταν εκεί υπομονετικά, θλίβοντας για το ανοσιούργημα το οποίο επετέλεσε ο άνθρωπος και η ανθρώπινη κακία, η οποία συναντήθηκε στο πρόσωπο των διωκτών και των σταυρωτών του Χριστού. Αυτό, αγαπητοί μου ακροατές και αγαπητοί μου αδελφοί, αποτυπώνεται στην καθημερινή μας ζωή ως τρόπος έκφρασης, ως τρόπος συμπεριφοράς. Ο Σταυρός του Χριστού μας διδάσκει ο ίδιος ο Σταυρωθής. Είναι σημείο υπομονής, είναι σημείο καρτερίας, είναι σημείο το οποίο εμπεριέχει μέσα του μεγαλείο και δόξα, όπως ακριβώς αυτό το μεγαλείο και αυτή τη δόξα την αποτύπωσε ο Ιησούς επί του Σταυρού, συγχωρώντας τους συσταυρωτές Του. Γι' αυτό η Εκκλησία σήμερα εις το μέσο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής μας προβάλλει το ζωηφόρον φυτόν, ενώ ετάθη Χριστός, και η Σταύρωση του Χριστού δεν είναι σημείο διαιρέσεως. Ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι τον σταύρωσαν, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι τον πίστευαν και τον επενούσαν και τον εδόξαζαν, βλέποντας όλη αυτή την καρτερία και την απόδειξη της θεϊκής του δυνάμεως, όταν εβίωσαν τα σημεία τα οποία συνετελέστησαν την ώρα της σταυρώσεως. Ο καθένας μας στην προσωπική του πορεία έχει κληθεί να σηκώνει σταυρούς, να σταυρώνεται από ανθρώπινες κακίες και από ανθρώπινα μίση και από ανθρώπινες αδικίες. Εκείνο το οποίο απομένει όμως υπακούοντας στον μεγάλο σταυρωθέντα της Εκκλησίας μας, τον Ιησού τον Ναζωραίο,
είναι ότι οφείλει να επιδεικνύει μεγαλείο ψυχής, μη αποκάμοντας τον πνευματικό αγώνα, αλλά έχοντας εσωτερική ειρήνη και γαλήνη για να πορευθεί προς το τέλος. Ποιο είναι αλήθεια το τέλος του Σταυρού, αδελφοί? Είναι ο θάνατος? Μπορεί βεβαίως να είναι μία μορφή θανάτου, όπως εκεί επί του Σταυρού τον εβίωσε αυτόν τον θάνατο ο ίδιος ο πλάστης της ζωής και της δημιουργίας. Είναι όμως και το μεγάλο εκείνο γεγονός το οποίο όλοι μας ομολογούμε ότι ακολουθεί μετά τον Σταυρό. Ποιο είναι αυτό? Είναι η Ανάσταση. Ανάσταση σημαίνει ελπίδα. Ανάσταση σημαίνει ζωή. Ανάσταση σημαίνει μία καινούργια κατάσταση, έναν καινούργιο άνθρωπο, μια αναδημιουργία, την οποία η Αγία μας Εκκλησία ευαγγελίζεται, κηρύσσοντας αδιαλείπτως του Χριστού του Σταυρό και του Χριστού την Ανάσταση. Γι' αυτό η Εκκλησία μας, θέλοντας να μας στηρίξει πνευματικά, μας παρουσιάζει σήμερα προς προσκύνηση και όλη την εβδομάδα των ζωηφόρων φυτών, τον Σταυρό τον Ζωοπάροχο, ενώ και επάνω εις το οποίον ο Χριστός όχι μόνο δεν διέρεσε την ανθρωπότητα, αλλά ίνωσε τα το πριν διεστώτα, ότι ήταν χωρισμένο από τον Θεό, ότι ήταν και προκαλούσε διαίρεση στην ανθρώπινη πορεία και συμπεριφορά. Τώρα τα πάντα ενώνονται κάτω από τη σκιά του Σταυρού. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι ο Σταυρός σήμερα προβάλλεται όπως ακριβώς μέσα στην έρημο, σε τόπο άνυδρο και έρημο, παρουσιάζεται ένα δέντρο το οποίο η σκιά του προσφέρει ανάπαυση και αναζωογόνηση στους περιπατητές και στους διαβάτες της περιοχής εκείνης. Ακριβώς σε αυτήν την πορεία προς το Πάσχα αναζωογονούμαστε και ξεκουραζόμαστε όλοι πνευματικά από τον ίσιο, από την δροσιά, από την ελπίδα που μας προσφέρει ο Τίμιος Σταυρός που είμαστε κοντά Του και μας επισκιάζει η χάρις Του. Εύχομαι σε όλους να έχετε πάντοτε την δύναμη της άρσεως του προσωπικού σταυρού του ο καθένας στην πορεία της καθημερινότητας. Είτε αυτό είναι ασθένεια, είτε είναι συκοφαντία, είτε είναι οποιαδήποτε μορφή έκφρασης κακίας από συνανθρώπους μέσα στον χώρο ύπαρξης που υπάρχουμε και συμπεριφερόμαστε. Εύχομαι να φτάσουμε να προσκυνήσουμε την Ανάσταση του Χριστού, κοντά στην οποία θα αντλήσουμε φως, ελπίδα και περίσσια ζωής για την πορεία μας προς τον αγιασμό και τη θέωση, ψάλλοντας καθημερινά και λέγοντας την προσωπική μας προσευχή «Σταυρέ του Χριστού, σώσον ημάς τη δυνάμει Σου». Η αίτητος και ακατάλητος και θεία δύναμης του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού μη εγκαταλείπεις ημάς τους αμαρτωλούς. Αμήν.